Audio Jungle. Audio Jungle. Καληνύχτα μαμά, καληνύχτα μπαμπά. Καληνύχτα Ανδρέα, απάντησε η μαμά, κλείνοντας την πόρτα του δωματίου του. Ο μικρός Ανδρέας αποκοιμήθηκε, κοιτώντας το παράθυρό του το φεγγάρι και τα αστέρια. Ξάφνου, ένα κρακ τον κατατρόμαξε. Όλα γύρω του ήταν κίτρινα και παγωμένα. Βρισκόταν στον πλανήτη Πλούτονο. Ένα θεόρατο παγόβουνο είχε ραγίσει δίπλα του. Ληστρώντας πάνω σε ένα κομμάτι πάγου, απομακρύνθηκε. Μέσα από ένα στρώμα ομίχλης ξεπρόβαλε μπροστά του ένας τεράστιος πλανήτης. Μάλλον ήταν ο Δίας. Το περίεργο με αυτόν τον πλανήτη ήταν ότι ο μισός ήταν σκοτεινός και ο άλλος μισός έλαμπε από το φως. Μαγικό! Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Σκέφτηκε όταν άρχισε να τρέμει από το κρύο. Ήταν ώρα να φύγει από εκεί. Το κομμάτι του πάγου άρχισε να λιώνει επικίνδυνα. Μάλλον βρίσκομαι πάνω από την Αφροδίτη, είπε ο Ανδρέας. Ο πλανήτης αυτός ήταν γεμάτος ηφαίστεια και ήθελε να μείνει να τον εξερευνήσει. Αλλά οι αστραπές, οι βροντές και οι κεραυνοί που έπεφταν γύρω του τον τρόμαζαν. Ευχήθηκε να πετούσε τόσο μακριά μέχρι τον Ποσειδώνα. Με μιας η ευχή του βγήκε αληθινή. Όλα γύρω του ήταν μπλε. Γι' αυτό τον ονομάζουν γαλάζιο πλανήτη. Αναρωτήθηκε ο Ανδρέας. Μου λείπουν τα υπόλοιπα χρώματα, είπε και πήδηξε στο πρώτο σύννεφο που πέρασε από μπροστά του. Περιπλανήθηκε για ώρες στα πυκνά σύννεφα, ώσπου ένιωσε να χάνει την ισορροπία του από τους δυνατούς ανέμους. Αχ, πέφτω. Για καλή του τύχη, προσγειώθηκε σε ένα λαμπερό χρυσαφένιο δαχτυλίδι. Ευτυχώς, είχε φτάσει στον χρόνο. Αυτός είναι πραγματικά ο πιο ξεχωριστός από όλους τους πλανήτες. Θα μπορούσα να μείνω εδώ για πάντα, αλλά το ταξίδι μου δεν έχει τελειώσει. Η περιέργειά του τον οδήγησε στον επόμενο πλανήτη. Από μακριά έμοιαζε με ένα τεράστιο κομμάτι κίτρινο ελβετικό τυρί, γεμάτο τρύπες. Αυτός ήταν ο Ερμής, ο πιο κοντινός στον ήλιο πλανήτης. Πριν πλησιάσει όμως, θυμήθηκε τα λόγια της μαμάς. Να προσέχεις, Ανδρέα. Ο ήλιος μπορεί να γίνει επικίνδυνος όταν καίει πολύ. Όμως ο μικρός Ανδρέας είχε κουραστεί. Ουφ, πολύ κράτησε αυτό το ταξίδι. Θέλω να γυρίσω πίσω στη γη, εκεί που έχει ζέστη, αλλά δεν καίγεσαι, έχει κρύο, αλλά δεν παγώνεις. Όλα είναι όμορφα, πολύχρωμα και ζωντανά. Η ζωή μόνο εκεί ανθίζει. Ανδρέα, ξύπνα. Ώρα για σχολείο. Ακούστηκε η φωνή της μαμάς. Ανοίγοντας τα ματάκια του, όλα είχαν χαθεί. Ήταν πάλι πίσω στο δωμάτιό του. Μαμά, δεν θα το πιστέψεις. Ονειρεύτηκα το πιο μαγικό ταξίδι. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.